Όταν αποφάσισα να ασχοληθώ σε αυτοδιοικητικό επίπεδο με θέματα πολιτισμού, η πρώτη μου σκέψη ήταν ότι θα ασχοληθώ με θέματα καθημερινότητας. Γιατί ο πολιτισμός στο νησί μας είναι καθημερινότητα. Ο τομέας του πολιτισμού πρέπει να βρίσκεται ανάμεσα στις βασικές μας προτεραιότητες και να αγγίζει κάθε μας πτυχή. Η πολιτιστική μας παιδεία επιτρέπει να προγραμματίσουμε και να δημιουργήσουμε έναν Δήμο στον οποίο ο πολιτισμός και η κουλτούρα θα έχουν πρωτεύοντα ρόλο. Πρώτα απ' όλα πρέπει να στηρίξουμε και να συνεργαστούμε με τα πολιτιστικά σωματεία, να αξιοποιήσουμε ευρωπαϊκά προγράμματα που θα ενισχύσουν τις πολιτιστικές δραστηριότητες και να αναδείξουμε το νησί μας ως κέντρο πολιτιστικής ανάπτυξης. Η Ζάκυνθος δεν πρέπει να έλκει τουρισμό μόνο για τις παραλίες και το πράσινο τοπίο της. Η Ζάκυνθος είναι πολιτισμός. Η μουσική, το θέατρο, η λογοτεχνία, τα εικαστικά και πλέον ο κινηματογράφος αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι της ιστορίας του νησιού μας. Να οργανώσουμε φεστιβάλ και να αναβαθμίσουμε τις τοπικές μας εορτές, να στηρίξουμε τους συλλόγους και τα σωματεία που προωθούν την ιστορία και την παράδοση του τόπου και να ενθαρρύνουμε κάθε πολιτιστική παρέμβαση. Το όραμά μας είναι η αξιοποίηση όλων των συμπολιτών μας που οι τέχνες συνάδουν με την ίδια τους τη ζωή και ο πολιτισμός είναι η δεύτερη φύση του. Και θέλουμε να τους κάνουμε συμμέτοχους στη δημοτική μας θητεία. Να αξιοποιήσουμε και να βελτιώσουμε την εικόνα των πολιτιστικών μας χώρων και να δημιουργήσουμε νέα στέκια πολιτισμού. Να κάνουμε συμμέτοχη την νεολαία μας και η πολιτιστική μας κληρονομιά να γίνεται αιτία προσέλευσης επισκεπτών όλο τον χρόνο. Μετά την αδράνεια χρόνων, ο Δήμος έχει ανάγκη να υποστηρίξει πολιτιστικές ποιοτικές δραστηριότητες που προάγουν την ιστορία και την νοοτροπία του νησιού μας. Για τη Ζάκυνθο του πολιτισμού. Με τον Γιώργο Σταθινόπουλο, για τη δική μας Ζάκυνθο.